Καλημέρα. Τι κάνετε? Καλημέρα σε όλους. Είσαστε έτοιμος για αύριο? Αύριο συνεδριάζει η Προανακριτική Επιτροπή. Με αυτό ξεκινάω. Τι θα κάνετε αύριο? Ποια είναι η θέση σας? Κοιτάξτε να δείτε, μετά από μια πραξικοπηματική απόφαση της πλειοψηφίας της Επιτροπής, η οποία προφανώς είχε την κάλυψη της κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας και την κάλυψη της κοινοβουλευτικής ομάδας του Κινάλ, αλλά κατά τη γνώμη μου φυσικά και την κάλυψη των Προέδρων και κυρίως του κ. Μητσοτάκη, εμείς το μοναδικό πράγμα το οποίο μπορούμε να κάνουμε είναι να υπερασπιστούμε την νομιμότητα, να υπερασπιστούμε το Σύνταγμα, τον κανονισμό της Βουλής και να ασκήσουμε τις αρμοδιότητες οι οποίες προβλέπονται από το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής για τους βουλευτές. Αύριο θα πάτε λοιπόν. Σας λέω ότι θα ασκήσουμε τις αρμοδιότητες οι οποίες προβλέπονται από το Σύνταγμα και τον κανονισμό της Βουλής και οι οποίες, κατά τη γνώμη μου, δεν μπορούν να μας αφαιρεθούν με τέτοιο πραξικοπηματικό τρόπο. Ο μόνος ο οποίος είναι αρμόδιος να ορίσει τη σύνθεση της Επιτροπής Προκαταρκτικής Εξέτασης σε ό,τι αφορά τη συμμετοχή του ΣΥΡΙΖΑ είναι ο πρόεδρος κοινοβουλευτικής του ομάδας. Ως προς αυτό, δεν υπάρχει απολύτως καμία νομική αμφιβολία. Αυτό θα δείτε, κύριε Παπαδάκη, ότι θα σας το πουν και νομικοί οι οποίοι γνωρίζουν καλά την συνταγματική τάξη και οι οποίοι καμία σχέση δεν έχουν με τον ΣΥΡΙΖΑ. Εξάλλου, ήταν σαφής και η τοποθέτηση του κυρίου Καστανίδη από τη μεριά του Κινάλ, που ευθύτατα δήλωσε ότι πρόκειται για ευθεία παραβίαση των νομικών όρων για τη λειτουργία της Βουλής και της Επιτροπής Προκαταρκτικής Εξέτασης. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, εσείς αύριο θα βρεθείτε στις θέσεις σας. Εάν σας ζητηθεί όμως από τον πρόεδρο της Επιτροπής, τον κύριο Μπουγά, αν δεν κάνω λάθος, ότι ξέρετε κάτι, δεν έχετε δικαίωμα να παρευρίσκεστε. Πρέπει να αποχωρήσει. Πρέπει να αποχωρήσει όλη η ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Παπαδάκη, το ζήτημα, αυτό, κύριε, το ζήτημα δεν είναι αυτού του τύπου οι επικοινωνιακές χορογραφίες. Το ζήτημα είναι ότι εδώ έχουμε μία θεσμική εκτροπή, έχουμε μία παρασυνταγματική λογική η οποία καθοδηγεί τις αποφάσεις της Επιτροπής Προκαταρκτικής Εξέτασης και νομίζω ότι εκεί είναι το σημείο στο οποίο πρέπει να εστιάσουμε. Διότι, κοιτάξτε να δείτε, η Νέα Δημοκρατία προφανώς έχει κατανοήσει ότι στην υπόθεση αυτή περί της δίθεν σκευωρίας οδηγείται σε ένα απόλυτο φιάσκο. Δεν υπάρχει καμία κατηγορία η οποία θα μπορούσε με τον οποιονδήποτε τρόπο να αποδειχθεί. Είδατε και χθες την απόφαση του Συμβουλίου Εφετών για την κυρία Τουλουπάκη. Τιμή εξαίρεσή της από το Συμβούλιο Εφετών, η οποία, αν θέλετε, απόφαση μπαίνει στην ουσία των όσων έχουν καταγγελθεί κατά καιρούς περί σκευωρίας, περί στημένων μαρτύρων κτλ. Και νομίζω ότι μετά την απόφαση αυτή δεν τίθεται πλέον κανένα ζήτημα ότι έχουμε να κάνουμε με ένα ψευδοσκάνδαλο. Ακριβώς λοιπόν για αυτόν τον λόγο θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία επιλέγει έναν πολιτικό αντιπερισπασμό, αστόχαστα όμως, διότι για να κάνει πολιτικό αντιπερισπασμό βάλει ευθέως κατά των κανόνων που ορίζουν την οργάνωση της δημόσιας ζωής και τα δικαιώματα της μειοψηφίας μέσα στο κοινοβούλιο. Αυτά τα πράγματα, κύριε Παπαδάκη, οφείλω να πω ότι δεν έχουν συμβεί στην Ελλάδα τα τελευταία 45 χρόνια και φέρει τεράστια ευθύνη και η πλειοψηφία στο εσωτερικό της Επιτροπής, όμως φέρει και τεράστια ευθύνη και ο κύριος Μητσοτάκης ως αρχηγός της Νέας Δημοκρατίας. Και παρακολουθώ τις αντιδράσεις στελεχών που παίρνουν απόσταση από τις αποφάσεις της Επιτροπής, λέγοντας ότι αυτά είναι κοινοβουλευτικά θέματα στα οποία εμείς ως κυβέρνηση δεν μπορούμε να πάρουμε θέση. Αντιθέτως, θα πρέπει η Βουλή να τοποθετηθεί με τον τρόπο που εκείνη επιλέγει. Προσέξτε όμως, εδώ υπάρχει ένα θέμα. Στη Βουλή εκπροσωπείται η Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία έχει αρχηγό. Ο κύριος Μητσοτάκης, εκτός από πρωθυπουργός, είναι και πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας. Επομένως, δεν είναι δυνατόν να ανύπτει τα σχήρας του σε σχέση με επιλογές του κόμματός του στο εσωτερικό του Κοινοβουλίου. Με αυτή την έννοια λέω ότι το θέμα δεν είναι απλώς και μόνο θέμα κοινοβουλευτικής τάξης, είναι θέμα πολιτικό, είναι θέμα συνταγματικής τάξης. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, πάμε να ρίξετε και θέλω και την άποψη των συναδελφών, πάμε να ρίξετε τους τόνους και εσείς από την πλευρά σας αλλά και η Νέα Δημοκρατία.
Με συγχωρείτε, όταν μιλώ για πραξικοπηματική εκτροπή, όταν μιλώ για παρασυνταγματική λειτουργία του Κοινοβουλίου, θεωρείτε ότι το θέμα των τόνων. Το θέμα των τόνων. Κοιτάξτε να δείτε. Δεν χρειάζεται. Επιτρέψτε μου να απαντήσω λίγο στον κύριο Παπαδάκη. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς δεν πρόκειται να κάνουμε εξαλωσύνες. Από τη μία πλευρά. Από την άλλη πλευρά όμως προσπαθούμε. Με συγχωρείτε. Γιατί δεν είναι, κύριε Τζανακόπουλε, αν μου επιτρέπετε, δεν είναι. Μας είπατε πολλά για το σεβασμό σας στον κανονισμό της Βουλής, αλλά η συμπεριφορά του κυρίου Πολάκη και μέχρι σε έναν βαθμό και δική σας στην ανακοίνωση της εξαίρεσης, μην αναφέρω γιατί έχουμε και το εθνικό, το ΕΣΟΡΟΥ. Για διάφορες ιδεολογίες που υπόθηκαν τότε. Δεν υπήρξε καμία ιδεολογία. Δηλαδή δεν είπε τη γνωστή λέξη ο κύριος Πολάκης. Εγώ θα δούμε τα πρακτικά της Επιτροπής για να δούμε αν σε αυτά τα πρακτικά αναφέρεται η συγκεκριμένη λέξη. Εδώ στήθηκε, μια τεράστια προπαγανδιστική μηχανή για να προσπαθήσει να παρουσιάσει, αν θέλετε, αυτούς οι οποίοι υπέστησαν την αντιδημοκρατική συμπεριφορά της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας ως θύτες. Δηλαδή δεν εξαπολύσατε επιθετικούς χαρακτηρισμούς σε βουλευτές. Φασίστες, καραγκιοζάκους και όλα αυτά. Ακούστε να δείτε. Και τη γνωστή λέξη που δεν μπορώ να την πω γιατί είναι πρωί. Υπήρξαν εγκλήσεις και αντεγκλήσεις. Σε μία προσπάθεια από τη μεριά της Νέας Δημοκρατίας να τεινάξει στον αέρα την Επιτροπή ήταν και να εξωθήσει. Ότι φτάσατε έτσι λίγο στα άκρα. Με συγχωρείτε, θα σας πω το εξής. Ναι. Αν το θέμα είναι το γεγονός ότι ανέβηκαν οι τόνοι σε μία στιγμή παρασυνταγματικής εκτροπής, αυτό μπορείτε να το κρίνετε. Εμένα με ενδιαφέρει η πολιτική ουσία και το τι συνεπάγονται οι αποφάσεις της κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας για το μέλλον της δημοκρατίας στη χώρα. Διότι αν αποδεχθούμε αυρόχης ποσή ότι μπορεί η πλειοψηφία να ορίζει τα μέλη που θα εκπροσωπούν τη μειοψηφία, καταλαβαίνετε πια όμως ότι περνάμε. Όμως θα σας καλέσουν ως μάρτυρα. Μπορείτε να είστε και εισαγγελέας. Θα σας πω το εξής. Επειδή εδώ τα πράγματα. Και να είστε και μάρτυρας. Και κρίσιμος μάρτυρας κατά τη δική μου. Καλά, εντάξει. Αυτό εντάξει. Είναι η δική σας προσωπική άποψη. Αλλά προσέξτε να δείτε. Η λογική αυτή λέει το εξής. Καταρχάς δεν επικαλέστηκαν το άρθρο του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας για την εξαίρεση των μαρτύρων. Επικαλέστηκαν λόγους, αν θέλετε, υπόνοιας για μη αμεροληψία. Αλλά αυτό είναι ένα νομικό τεχνικό ζήτημα. Θα σας πω το εξής. Ποιος ασκεί τα εισαγγελικά καθήκοντα, ξέρετε, κυρία Κοραή, με βάση το Σύνταγμα. Τα εισαγγελικά καθήκοντα τα ασκεί η Ολομέλεια της Βουλής. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Ότι ως εισαγγελέας θα λειτουργήσει ως μέλος του πολυπρόσωπου εισαγγελέα, που είναι η Βουλή, θα λειτουργήσει και ο κύριος Σαμαράς, ο οποίος έχει υποβάλει τη μήνυση. Θεωρείτε ότι είναι λογικό να ψηφίσει υπέρ ή κατά της παραπομπής του κυρίου Παπαγγελόπουλου? Θα μπορούσαμε να πολλαπλασιάσουμε αυτά τα παραδείγματα και να καταλήξουμε τελικά να ψηφίσει ο κύριος Τασούλας και καμιά δεκαριά ακόμα μέσα στο ελληνικό κοινοβούλιο. Σας λέω λοιπόν. Βεβαίως. Μα αυτό σας λέω. Ότι η διαδικασία εδώ. Επιτρέψτε με τα νομικά, τα δικονομικά. Όχι, δεν είναι νομικό και δικονομικό. Ξαναλέω, ουσία. Η ουσία είναι. Εάν ότι είναι σκάνδαλο, αν δεν είναι σκάνδαλο, αν υπάρχουν είναι πολιτικά πρόσωπα που εμπλέκονται. Μα ακριβώς αυτό σας λέω. Ότι ο πρώτος στόχος της Νέας Δημοκρατίας. Ο πρώτος στόχος της Νέας Δημοκρατίας ήταν να δημιουργήσει έναν πολιτικό αντιπερισπασμό για να ασχολούμαστε όλοι με το αν πρέπει να εξαιρεθεί ο κύριος Πολάκης, ο κύριος Τζανακόπουλος, ή αν θα συζητήσουμε για την ουσία των καταγγελιών, η οποία ουσία είναι απολύτως ανύπαρκτη και ανυπόστατη. Εκεί είναι τα πολιτικά ζητήματα. Αν μου επιτρέπετε, έχουμε μια έκτακτη είδηση. Την ξέρει, την ξέρει η Αλεξάνδρα, να μας την πει. Η Αλεξάνδρα μου, θα σε βοηθήσει και ο Μανώλης. Τι έχουμε? Έχουμε μια έκρηξη.